Υπόσχεση για εκδίκηση. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα χωριό της Κίνας, ζούσε ένα αγοράκι με τους γονείς του και τον αδελφό του. Ήταν ένα ήσυχο και ειρηνικό χωριό, όπου όλοι έπαιζαν σημαντικό ρόλο για την ευημερία του. Οι περισσότεροι άντρες ήταν αγρότες, κτηνοτρόφοι και σιδεράδες, ενώ οι γυναίκες φρόντιζαν το σπίτι, βοηθούσαν στο χωράφι και μεγάλωναν τα παιδιά. Αν και ο πρωταγωνιστής μας, ο μικρός Σαν Γιου, δεν κοιμόταν στα πούπουλα και δεν είχε όλες τις ανέσεις που είχαν τα παιδιά του παλατιού, ήταν πολύ πρόσχαρος και χαρούμενος. Ο μπαμπάς του ήταν πολεμιστής και ο Σαν Γιου ονειρευόταν να του μοιάσει. Συνέχεια έπαιζε μαζί του με ξύλινα σπαθιά, μάθαινε να σκαρφαλώνει και να αμήνεται. Του άρεσε να πειράζει το μεγάλο του αδελφό και να κάνουν μαζί υπασία με το άλογο του πατέρα τους. Όλα κυλούσαν ομαλά. Μέχρι που μία μέρα, ο Σαν Γιου είδε ένα σύννεφο μαύρου καπνού να ξεπροβάλλει από μακριά. Αμέσως πήρε το άλογο και ανέβηκε στο λόφο για να αντικρίσει ένα γιγάντιο αυτοκρατορικό στρατό να κατευθύνεται στο χωριό τους. Με τα μάτια γουρλωμένα και με την καρδιά του να χτυπάει τόσο δυνατά που μπορούσε να την ακούσει, έτρεξε να ειδοποιήσει τους άλλους. Άρχισε να φωνάζει: «Γρήγορα ετοιμαστείτε! Θα μας επιτεθούν!» Αλλά όλοι έμειναν να τον κοιτάνε. Αμέσως η μητέρα του τον ρώτησε γιατί το λέει αυτό και του είπε να μην λέει χαζομάρες. Αλλά προτού προλάβει να μιλήσει, ακούστηκαν φωνές όχλου από μακριά. Ξάφνου τον πίστεψαν και άρχισαν να βγάζουν τα όπλα τους για να αντιπιτεθούν, αλλά ήταν ήδη πολύ αργά. Οι εχθροί ήταν τετραπλάσιοι στον αριθμό. Δεν είχαν καμία ελπίδα. Ο στρατός μπήκε στο χωριό και άρχισε να καταστρέφει τα πάντα στο διάβατο. Λαιλατούσε, έκαιγε τα ευάλωτα σπίτια από ξύλο και μπαμπού, έκλεβε τα τρόφιμα. Ο Σαν Γιου έβλεπε όλους όσους αγαπάει να πεθαίνουν μπροστά στα μάτια του. Πρώτα τον πατέρα του, που γενναία αντιστάθηκε ώστε να προστατεύσει την οικογένειά του. Έπειτα τη μητέρα του και τον αδελφό του, που τους έδεσαν τα χέρια, τους έβαλαν δίπλα σε άλλους χωριανούς και έναν τους έκοβαν το λαιμό. Είδε τη γη του να καίγεται, τους ανθρώπους του να σφάζονται. Για να γλιτώσει, κρύφτηκε ανάμεσα στα πτώματα προσποιούμενος τον νεκρό. Όταν η επιδρομή τελείωσε, βγήκε από την κρυψώνα του και συνειδητοποίησε ότι ήταν ο μόνος που έμεινε ζωντανός. Θρήνησε τόσο, ώστε στέρεψε από δάκρυα. Το μόνο που λαχταρούσε πλέον ήταν εκδίκηση από τον ίδιο τον αυτοκράτορα. Μην έχοντας πια σπίτι και οικογένεια, δεν είχε παρά να ταξιδέψει σε άλλους τόπους. Ευτυχώς το άλογο του γλίτωσε, οπότε το πήρε, μάζεψε ό,τι του είχε απομείνει και έφυγε μακριά αφότου έθαψε τους δικούς του. Τους υποσχέθηκε ότι ο αυτοκράτορας θα πλήρωνε ακριβά για αυτό. Δεν ήξερε καν που πήγαινε. Απλά προχωρούσε μπροστά. Όχι ότι είχε άλλη επιλογή. Το ταξίδι του ήταν μακρύ και δύσκολο, αλλά μετά από 4 ημέρες στο δρόμο, διέκρινε σπίτια από μακριά. Οδηγήθηκε σε ένα μεγάλο χωριό γεμάτο κακοποιούς και ρεμάλια. Κλέφτες, δολοφόνοι, χαρτοπαίκτες, έτοιμοι να σε παρασύρουν σε παιχνίδια τζόγου και να σε μαδίσουν. Ο Σαν Γιου πεινούσε πάρα πολύ, αλλά επειδή δεν είχε χρήματα, έκλεβε για να φάει. Τράβηξε την προσοχή ενός αρχηγού συμμορίας με τις ικανότητές του, τις οποίες είχε μάθει από τον πατέρα του. Ήταν γρήγορος και ευκίνητος, ό,τι πρέπει για να κλέβει για λογαριασμό του. Έβαλε ένα από τα τσιράκια του να τον πιάσει και να τον φέρει στο κρυσφύγετο. Ο Σαν Γιου ξύπνησε σε ένα άγνωστο χώρο, που μύριζε άσχημα και ήταν σκοτεινός. Ο αρχηγός του πρότεινε συμφωνία, λέγοντας ότι θα του προσφέρει στέγη, προστασία και φαγητό, αν εκτελούσε τις αποστολές τις οποίες θα τον έστελνε. Το αγόρι συμφώνησε, παζαρεύοντας το μερίδιό του από αυτή τη συμφωνία. Έτσι μπήκε στη συμμορία και με τον καιρό έγινε άσος στην κλοπή για την εξαπάτηση. Μετά από χρόνια, ο αρχηγός πέθανε λόγω ηλικίας και τη θέση του πήρε ο Σαν Γιου, ο οποίος ήταν άξιος του ρόλου, αφού ενέπνεε τους συντρόφους του και είχε την απόλυτη αφοσίωσή τους. Σιγά σιγά η συμμορία άρχισε να μεγαλώνει και να μεγαλώνει, σπέρνοντας το φόβο. Ο πρωταγωνιστής μας σκέφτηκε να μαζέψει όσους περισσότερους μπορούσε, ώστε να φτιάξει στρατό και να τους προτρέψει να κατακτήσουν μαζί την αυτοκρατορία. Με τον καιρό τα κατάφερνε και μάλιστα τους εκπαίδευε ώστε να γίνουν δεινοί και αδίστακτοι πολεμιστές. Όταν πλέον ήταν έτοιμος, άρχισε να κάνει επιδρομές σε χωριά και να αυξάνει τα στρατεύματά του. Στο μυαλό του έρχονταν αυτές οι απέσιες αναμνήσεις που στοίχιωναν τα όνειρά του, αλλά είχε αδειάσει πια από συναισθήματα ώστε να νιώσει ήκτο για τα παιδιά στα οποία προκαλούσε τον ίδιο πόνο που ένιωσε και εκείνος. Άλλωστε ήταν χωριά που άνοικαν στην αυτοκρατορία.
και ό,τι άνοιγε στον αυτοκράτορα ήταν εχθρικό. Οι δυνάμεις του όλο και μεγάλωναν όσο πλησίαζε το μισητό εχθρό του. Τα βασιλικά στρατεύματα επιχείρησαν να τον εμποδίσουν να προχωρήσει παρακάτω, αλλά εκείνος με χαρά και δίψα για εκδίκηση ρίχτηκε στη μάχη και αποδεκάτησε το στρατό. Μάλιστα, καθώς μάχονταν, αντίκρισε το λοχαγό ο οποίος έσφαξε τη μητέρα και τον αδελφό του. Το πρόσωπό του είχε χαραχτεί βαθιά μέσα στη μνήμη του. Χωρίς δεύτερη σκέψη, τον σκότωσε αργά και βασανιστικά, με όλη την ευχαρίστηση αποτυπωμένη στο πρόσωπό του. Έπειτα από τη μάχη, συνέχισαν το δρόμο τους και οι πηγές του είπαν ότι οι εκπαιδευόμενοι πολεμιστές με αρχηγό το γιο του λοχαγού θα προσπαθούσαν να τον σταματήσουν. Έτσι, αποφάσισε να περάσει μέσα από το χιονισμένο βουνό για να έχει το πλεονέκτημα να κρυφτεί και να στήσει ενέδρα. Έτσι και έγινε. Μετά την ενέδρα άρχισαν την επίθεση. Ήταν δεκαπλάσιοι σε αριθμό, οπότε οι εκπαιδευόμενοι δεν είχαν καμιά ελπίδα. Ένας στρατιώτης σημάδευε ένα πυρομαχικό πάνω στο Σαν Γιου, αλλά αστόχησε. Εκείνος γέλασε κοροϊδευτικά, αλλά η έκρηξη είχε σαν αποτέλεσμα την αρχή μιας χιονοστιβάδας, η οποία καταπλάκωσε τους συντρόφους του και τον ίδιο. Έξαλλος ο Σαν Γιου που ιτήθηκε από ένα πιτσιρίκι, συγκέντρωσε όσους κατάφεραν να ζήσουν και κατάστρωσε άλλο σχέδιο. Θα επιτίθονταν στην αυτοκρατορία κρυφά και αθόρυβα, εκμεταλλευόμενοι το φεστιβάλ στο οποίο θα παρευρίσκονταν όλοι οι υπήκοοι. Και πάλι ήταν αρκετοί σε αριθμό. Μεταφιεσμένοι, κατάφεραν να περάσουν τις πύλες του τείχους και να κατευθυνθούν προς το παλάτι. Αθόρυβοι και ευέλικτοι. Ο Σαν Γιου ένιωσε πιο κοντά από ποτέ στην εκδίκηση. Δεν νοιαζόταν να γίνει αυτοκράτορας. Ήθελε απλώς να του κόψει το λαιμό μπροστά σε όλους τους υπηκόους. Την προσπάθειά του να φτάσει στο στόχο του διέκοψε ένα κορίτσι, το οποίο προσπάθησε να τον σταματήσει. Εκείνος δεν ένιωσε καν να απειλείται, μέχρι που ανακάλυψε ότι ήταν το αγόρι το οποίο σταμάτησε τον στρατό του στο βουνό. Οργισμένος άρχισε να μάχεται μαζί της. Και εκεί που κατάφερε να τη στριμώξει, ξαφνικά περιπολήθηκε από βεγγαλικά και ήρθε αντιμέτωπος με το θάνατο. Ήταν μία ανάσα μακριά από την νίκη. Μία ανάσα μακριά από την εκπλήρωση της υπόσχεσής του στους αγαπημένους του. Αλλά δεν τα κατάφερε. Μονάχα πήγε να του συναντήσει.